Μπορείτε να φανταστείτε πόσες μικρές λεπτομέρειες κρύβονται σε κοινή θέα στον αγαπημένο μας, κόσμο των σκυλιών Blue Heeler. Έβλεπα ξανά και ξανά αιμονικά τα επεισόδια και ειλικρινά υπάρχουν χαρακτήρες που εμφανίζονται μόνο για ένα κλάσμα του δευτερολέπτου και τους οποίους η πλειοψηφία των θεατών χάνει εντελώς. Πριν πέσετε με τα μούτρα σε όλες τις κρυμμένες λεπτομέρειες, ορίστε μία γρήγορη πρόκληση. Πόσους από αυτούς τους χαρακτήρες, στο βάθος, παρατηρήσατε όταν βλέπατε το Blue? Σκεφτείτε καλά και μετά γράψτε τον αριθμό στα σχόλια. Χωρίς να κλέβετε, ας δούμε αν κάποιος έπιασε περισσότερους από μερικούς. Δεν θα πιστεύετε πόση συνέχεια υπάρχει στο πρώτο παράδειγμα. Στο επεισόδιο «Η αγορά», θυμάστε όταν η Blue δυσκολεύεται να αποφασίσει πώς να ξοδέψει τα $5 και, τελικά, τα δίνει στο μουσικό του δρόμου. Λοιπόν, αυτό είναι μόνο η αρχή, γιατί η επόμενη αποκάλυψη θα σας σοκάρει. Στο Dance Mode, ο ίδιος μουσικός εμφανίζεται ξανά. Μαντέψτε τι! Το ίδιο χαρτονόμισμα των $5 βρίσκεται ακριβώς πάνω στο καπέλο του. Και εκεί που νομίζεις ότι η ιστορία τελείωσε, μπαμ, εμφανίζεται πάλι στο παιχνίδι της σιωπής, φυλάσσοντας ακόμα το δώρο της Blue. Γιατί κράτησε αυτό το προφανώς σημαντικό χαρτονόμισμα? Λοιπόν, είναι μια ανάμνηση της καλοσύνης της Blue, ένα τυχερό φυλαχτό. Αυτή η απίστευτη λεπτομέρεια δημιουργεί μια όμορφη σύνδεση μεταξύ των επεισοδίων που κάνει τον κόσμο της Blue να φαίνεται πολύ πιο πραγματικός και γεμάτο ζωή. Κρατηθείτε καλά, γιατί το επόμενο θα σας αφήσει άφωνους. Κατά τη διάρκεια της σεκάνς του ονείρου στο Fruit Bat υπάρχει μια στιγμή ενός κλάσματος του δευτερολέπτου, όπου η σκιά της Blue εκτείνεται στο φεγγάρι σε ένα σχήμα πανομοιότυπο με την εμβληματική σιλουέτα της φτερούγας της νυχτερίδας από την ταινία Batman του 1989. Αν ανοιγοκλείσεις τα μάτια, το χάνεις, αλλά κάνε παύση ακριβώς την κατάλληλη στιγμή και θα σοκαριστείς όσο κι εγώ. Και δεν είναι μόνο αυτό. Οι αναφορές στο Batman συνεχίζονται στο Veranda Santa, όταν η Bingo αντικαθιστά αυθόρμητα τον Batman στα χριστουγεννιάτικα καλαντά της, ακριβώς όπως κάνουν τα πραγματικά παιδιά. Αυτές οι ίδιες υπέροχες νήξεις στην pop κουλτούρα λειτουργούν τέλεια τόσο για τους μικρούς όσο και για τους ενήλικες που παρακολουθούν έτοιμοι να ανακαλύψουν τους υπόλοιπους από αυτούς τους κρυμμένους χαρακτήρες. Ακολουθήστε μας καθώς αποκαλύπτουμε άλλες 22 μυστικές εμφανίσεις που ακόμα και οι μεγαλύτεροι θαυμαστές της Blue θα μπορούσαν να έχουν χάσει. Εκεί που νόμιζες ότι τα έχεις δει όλα, υπάρχει ένας άλλος χαρακτήρας του Thor, κρυμμένος σε κοινή θέα. Κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού της σιωπής, ενώ ο Bandit προσπαθεί να παραμείνει σιωπηλός με τα παιδιά, κάτι εκπληκτικό συμβαίνει ακριβώς πίσω του. Κοίτα πολύ προσεκτικά το παιχνιδάδικο στο βάθος και θα δεις τον Jack και τον πατέρα του να ψάχνουν στα ράφια. Η επόμενη λεπτομέρεια θα σε αφήσει άφωνο. Ο ενεργητικός Jack κοιτάζει ήσυχα ένα λούτρινο πεταλούδα και ένα μαγικό ραβδί. Τα ίδια παιχνίδια με τα οποία έχουν αιμονή η Blue και η Bingo. Λοιπόν, άραγε διαλέγει ένα δώρο για έναν φίλο, μήπως ψωνίζει για τον εαυτό του? Ο πατέρας του στέκεται κοντά, πιθανώς βοηθώντας τον να αποφασίσει. Οι θαυμαστές πιστεύουν ότι μπορεί να προετοιμάζονται για το πάρτι γενεθλίων της Muffin, κάτι που θα εξηγούσε την επιλογή αυτών των παιχνιδιών. Αυτή η μικρή στιγμή στο βάθος αποδεικνύει ότι η ζωή στον κόσμο της Blue συνεχίζεται ακόμα και όταν οι κύριοι χαρακτήρες δεν είναι στο προσκήνιο. Δεν είστε καν προετοιμασμένοι για αυτό που πρόκειται να συμβεί απέναντι στο δρόμο στο ίδιο επεισόδιο. Επίσης, στο παιχνίδι της σιωπής υπάρχει μια στιγμή που ο πατέρας του Winton, ο Κορνέλιους, περπατά με μια μυστηριώδη γυναίκα που θα μπορούσε να είναι η σύντροφός του. Αλλά αυτό που συμβαίνει μετά θα σας ζεστάνει την καρδιά. Σταματά για να δώσει χρήματα σε ένα αδέσποτο σκυλί που κάθεται κοντά. Αυτή η αλληλεπίδραση ενός κλάσματος του δευτερολέπτου αποκαλύπτει μια εντελώς νέα πλευρά του. Κορνέλιος. Συνήθως τον βλέπουμε σε χαρούμενες και αστείες σκηνές, αλλά εδώ δείχνει μια απίστευτη συμπόνια που προσθέτει πολύ βάθος στον χαρακτήρα του. Και εδώ γίνεται πραγματικά ενδιαφέρον. Οι προσεκτικοί θαυμαστές παρατηρούν ότι ο άστεγος σκύλος έχει μια εντυπωσιακή ομοιότητα με τον πατέρα των Terriers στην περιποιημένη του εμφάνιση. Θα μπορούσε να υπάρχει μια μυστική σύνδεση, η σειρά υπονοεί μια προϊστορία που δεν έχουμε ανακαλύψει ακόμα. Όσο για την ερωτική ζωή του Κορνέλιους, ποια είναι αυτή η γυναίκα? Σύντροφος ή απλά μια φίλη?
Με τον Κορνέλιους να εμφανίζεται σε περισσότερα επεισόδια, στοιχηματίζω ότι θα μάθουμε πολλά περισσότερα σύντομα. Μείνετε συντονισμένοι για να δούμε πού οδηγεί αυτή η πλοκή. Εκεί που νόμιζες ότι το Dance Mode δεν μπορεί να κρύβει άλλους μυστικούς χαρακτήρες, το επόμενο αποκαλύπτει ένα σχεσιακό δράμα που εκτιλήσεται ακριβώς κάτω από τη μύτη μας. Μπροστά από το ταχυδρομείο, αν κοιτάξεις προσεκτικά, θα δεις την πρώην κοπέλα του Κορνέλιους να μιλάει με αυτόν που φαίνεται να είναι ο νέος της σύντροφος. Τι στιγμή για να πετύχεις κάποιον, ειδικά αφού ο Κορνέλιος εμφανίζεται στο ίδιο επεισόδιο, και το δράμα δεν σταματά εδώ. Αργότερα, το ίδιο άτομο εμφανίζεται ξανά να δουλεύει στο κατάστημα από όπου η Blue αγοράζει το κουμπί «Ναι» και «Όχι». Αυτό σημαίνει ότι η οικογένεια Χίλερ αλληλεπίδρασε μαζί της χωρίς να συνειδητοποιήσουμε τη σύνδεση. Αυτή η μικρή λεπτομέρεια εγείρει πολλά ερωτήματα. Χώρισαν πρόσφατα. Συναντιούνται τυχαία στην πόλη. Η σειρά μας αφήνει έξυπνα να αναρωτιόμαστε για αυτές τις σχέσεις στο παρασκήνιο που κάνουν τον κόσμο της Blue τόσο πλούσιο και αληθινό. Θα μείνετε με το στόμα ανοιχτό όταν δείτε τι κρύβεται στον Bob Bilby. Ενώ όλος ο κόσμος είναι συγκεντρωμένος στις περιπέτειες της Bingo με την κούκλα, κάτι τεράστιο συμβαίνει στο βάθος. Στη σκηνή στο εμπορικό κέντρο, κοίταξε με μεγάλη προσοχή και θα δεις τη μαμά της Κλόι να σπρώχνει ένα καρότσι με ένα πολύ γλυκό κουτάβι δαλματίας μέσα. Έτσι είναι. Η Κλόι έχει έναν μικρότερο αδερφό που μόλις που αναφέρεται στη σειρά. Αντί να δείξουν απλώς τη μαμά να ψωνίζει μόνη της, οι ευφυείς δημιουργοί πέρασαν αυτή τη λεπτομέρεια που αλλάζει τα πάντα και κάνει τον κόσμο της Blue να φαίνεται πολύ πιο ρεαλιστικός. Οι οικογένειες μεγαλώνουν και αλλάζουν ακριβώς όπως στην πραγματική ζωή. Ανυπομονούμε να δούμε αν θα δούμε πολύ περισσότερα από αυτό το κουτάβι σε μελλοντικά επεισόδια. Αυτό ακριβώς κάνει τους θαυμαστές να έχουν αιμονή με το πώς η Blue δημιουργεί αυτόν τον ζωντανό κόσμο, που αναπνέει, στον οποίο ακόμα και οι χαρακτήρες του βάθους έχουν τις δικές τους εξελισσόμενες ιστορίες. Εκεί που νόμιζες ότι τα ήξερες όλα για τον μουσικό του δρόμου και το περίφημο χαρτονόμισμα των $5, η ιστορία γίνεται ακόμα πιο άγρια. Θυμάσαι το μουσικό του δρόμου για τον οποίο μιλήσαμε νωρίτερα, έτσι δεν είναι? Αυτόν που είναι εμπνευσμένος από τον πραγματικό συνθέτη της Blue, τον Geoff Bush. Η ιστορία του εκτείνεται σε πολλά επεισόδια με έναν τρόπο που δεν θα περίμενες ποτέ. Στο παιχνίδι της σιωπής εμφανίζεται στο βάθος αγοράζοντας ένα παγωτό και δεν θα πιστέψεις. Με τι πληρώνει? Ακριβώς με το ίδιο χαρτονόμισμα των $5 που του έδωσε η Blue στην αγορά. Αν κάνεις παύση και μεγεθύνεις την εικόνα, μπορείς να δεις ακόμα το μικρό σχέδιο με ένα δόντι που έκανε η Blue πάνω του. Αυτή η εκπληκτική συνέχεια δείχνει πόσο σχολαστικά έχτισαν οι δημιουργοί τον κόσμο της Blue. Τι άλλο κάνει ο μουσικός μας φίλος? Πρόσεχε την επόμενη φορά που θα δεις Blue. Ο επόμενος κρυμμένος χαρακτήρας θα σε κάνει να θέλεις να ξαναδείς κάθε επεισόδιο. Στο Dance Mode υπάρχει μια στιγμή που μπορεί να τη χάσεις αν ανοιγοκλείσεις τα μάτια και η οποία μας άφησε με κομμένη την ανάσα όταν την ανακαλύψαμε. Ενώ η οικογένεια Χίλερ τρέχει για δουλειές, κοίταξε πολύ προσεκτικά τη σκηνή στο ταχυδρομείο. Ακριβώς στο τέλος της ουράς στέκεται η μαμά του Μακένζι, περιμένοντας ήρεμα τη σειρά της. Αυτό που το κάνει ακόμα πιο συναρπαστικό είναι ότι φαίνεται να είναι ένα πρωτότυπο σχέδιο, με μια μόνο καφέ κοιλίδα πάνω από το μάτι, πριν ο Μακένζι λάβει τον επανασχεδιασμό με συμμετρικά σημάδια στις επόμενες σεζόν. Ήταν αυτό ένα λάθος στο animation ή ένα πανέξυπνο easter egg για τους θαυμαστές, όπως και να έχει, έχουμε αιμονή με το πώς ακόμα και οι πιο μικροί χαρακτήρες παίρνουν τέτοιες ιδιαίτερες στιγμές στο βάθος. Δεν θα ξαναδείς ποτέ τις σκηνές με τον ίδιο τρόπο αφού το παρατηρήσεις αυτό. Ετοιμάσου να εκραγείς από νοσταλγία για τα παιδικά σου χρόνια, γιατί ο επόμενος χαρακτήρας είναι εντυπωσιακός. Οι δημιουργοί της Blue πέρασαν μια αναφορά που μόνο οι αληθινοί θαυμαστές του animation μπορούν να πιάσουν. Λοιπόν, όταν η Blue και η Bingo επισκέπτονται τη βιβλιοθήκη, δανείζονται ένα βιβλίο με έναν πίγασο και έναν μονόκερο. Αλλά δεν είναι απλώς κάποια συνηθισμένα μαγικά άλογα. Αν κοιτάξεις πολύ προσεκτικά, θα παρατηρήσεις ότι τα χρώματα και το σχέδιό τους είναι απίστευτα παρόμοια με τους χαρακτήρες. Από το My Little Pony. Το πιο εκπληκτικό μέρος είναι ότι αυτά τα πόνι είναι σχεδιασμένα σε ένα εντελώς διαφορετικό στυλ.
σε σχέση με τους συνηθισμένους χαρακτήρες της Blue. Πραγματικά ξεχωρίζουν από το τυπικό στυλ του σχεδίου, κάνοντας αυτό το easter egg ακόμα πιο προφανές όταν το παρατηρήσεις. Μισό λεπτό. Ο θείος Stripe και η θεία Trixie κάνουν άλλη μια διακριτική εμφάνιση που πιθανότατα έχασες. Στο Bob Bilby, στην ίδια σκηνή από το εμπορικό κέντρο όπου είδαμε τον μικρό αδερφό της Chloe, συμβαίνει κάτι που θα σε κάνει να θέλεις να το ξαναδείς αμέσως. Αν κοιτάξεις πολύ προσεκτικά στο βάθος, θα διακρίνεις τον θείο Stripe και τη θεία Trixie να χαζεύουν κρυφά σε ένα παιχνιδάδικο. Προφανώς βρίσκονται σε αποστολή να βρουν κάτι ξεχωριστό, πιθανότατα για τις ενεργητικές κόρες τους, τη Muffin και τη Sox. Η επόμενη λεπτομέρεια κάνει τα πάντα ακόμα πιο συναρπαστικά, ξέροντας πόσο γεμάτα ενέργεια είναι τα παιδιά τους, ειδικά η Muffin, προφανώς, πιθανώς ψάχνουν για παιχνίδια που θα τα ηρεμήσουν λίγο. Αυτή η μικρή ματιά στη στρατηγική της ανατροφής τους προσθέτει πολλά στους χαρακτήρες τους. Η επόμενη στιγμή με τον κρυμμένο χαρακτήρα θα σε κάνει να αμφισβητήσεις όλα όσα νόμιζες ότι ήξερες για τις φιλίες στο Bluey. Στο κρίκετ, στο επεισόδιο της τρίτης σεζόν, ενώ όλος ο κόσμος είναι συγκεντρωμένος στο Bandit που δείχνει τις ικανότητές του στο κρίκετ. Εναντίον του Ράστι, κάτι απίστευτο συμβαίνει στο βάθος και σχεδόν κανείς δεν το παρατηρεί. Ακριβώς τη στιγμή που ο Ράστι δέχεται ένα δυνατό χτύπημα, κοίταξε προσεκτικά ποιος είναι στο βάθος. Είναι η Μία με μια έκφραση εξαιρετικής ανησυχίας στο πρόσωπό της. Η αντίδρασή της λέει πολλά για το τι μπορεί να συμβαίνει πίσω από τις κάμερες. Μήπως είχε κάποιο μυστικό με τον Ράστι? Θα μπορούσε αυτό να υποδηλώνει μια πιθανή συμπάθεια? Οι δημιουργοί συμπεριέλαβαν σκόπιμα αυτή την αντίδραση για κάποιο λόγο και εμείς έχουμε πάθει αιμονή με αυτή τη μικρή, διακριτική εξέλιξη του χαρακτήρα που οι περισσότεροι θεατές χάνουν εντελώς. Αυτή η στιγμή με τον κρυμμένο χαρακτήρα αποδεικνύει ότι οι ενήλικες στο Bluey έχουν τη δική τους κοινωνική ζωή, προφανώς ενώ τα παιδιά παίζουν. Αυτές οι στιγμές είναι απίστευτες και προφανώς οι θαυμαστές πεθαίνουν από περιέργεια να μάθουν για όλες τις απίστευτες στιγμές στο Bluey. Ποια σου φάνηκε η πιο σοκαριστική, ας το πούμε έτσι, και ποιες παρατήρησες? Μην ξεχάσεις να σχολιάσεις, μην ξεχάσεις να εγγραφείς στο κανάλι για περισσότερα βίντεο σαν και αυτό και σε ευχαριστούμε. Για άλλη μια φορά που μας παρακολούθησες.